Πάμε λοιπόν να καλημερίσουμε τον εκλεκτό γιατρό, τον κύριο Ανδρέα Λαζαρόπουλο, ο οποίος είναι εδώ μαζί μας σήμερα. Καλή σας μέρα. Καλημέρα κυρία Γαλανάκη, καλημέρα και στους ακροατές σας. Κύριε Λαζαρόπουλο, ευχαριστώ πολύ που είστε εδώ. Χαίρομαι γιατί έχω παρακολουθήσει το τελευταίο χρονικό διάστημα τις τοποθετήσεις σας αναφορικά με κάποια φλέγοντα ζητήματα, τα οποία αφορούν και στην Ελλάδα, αλλά ξεκινούν πρωτίστως από την Ευρώπη και από τους ισχυρούς, τους λεγόμενους ισχυρούς αυτής της Ευρώπης. Και θέλω λοιπόν να μην χάσουμε χρόνο και να ξεκινήσουμε, να σχολιάσετε λίγο εσείς αυτές τις δηλώσεις του Υπουργού Υγείας της Γερμανίας, του κυρίου Λάουτερμπαχ, ο οποίος γνωρίζουμε και οι δύο ότι ήταν ένας διώκτης των ανθρώπων που δεν θέλησαν να προβούν στον εμβολιασμό, ο οποίος πλέον αποδέχεται ανοιχτά τις παρενέργειες και μάλιστα δημιουργούνται πολιτικές πρόνοιας για τους πολίτες που έχουν υποστεί σοβαρές βλάβες και ίσως μη αναστρέψιμες, όπως ο ίδιος είπε στο ZDF σε μια συνέντευξη που παραχώρησε. Θέλω λοιπόν να μου πείτε πού βρισκόμαστε ακριβώς με αυτό το ζήτημα. Ναι, όχι μόνο ο Υπουργός ο Λάουτερμπαχ, αλλά και πολλοί αξιωματούχοι πλέον έχουν αρχίσει να παραδέχονται ανοιχτά ότι συμβαίνουν πράγματα τα οποία δεν υπολόγιζαν από την αρχή της πανδημίας και μάλιστα σε πολλές ευρωπαϊκές χώρες επιδικάζονται ήδη και αποζημιώσεις για βλάβες που έχουν υποστεί άνθρωποι από αυτά τα σκευάσματα. Ήταν δεδομένο, το λέγαμε από την πρώτη στιγμή, ότι δεν μπορούσαν να κρυφτούν τα πράγματα, παρότι τα προσπαθούσαν με κάθε τρόπο και προσπαθούν ακόμα και θα συνεχίσουν να προσπαθούν να τα κρύβουν. Είναι τόσο κατακλυσμία τα γεγονότα που βγαίνουν στην επιφάνεια που θα αναγκαστούν όλοι να πάρουν θέση. Χαρακτηριστικό βέβαια είναι ότι ο Υπουργός Υγείας της Γερμανίας στην ουσία προσπάθησε, όπως θα κάνουν και οι περισσότεροι, να μην πω όλοι, να καλυφθεί ο ίδιος προσωπικά, στην ουσία αυτογελιοποιούμενος. Δηλαδή έφτασε στο σημείο να λέει ότι εγώ λέει είχα κάνει ένα άστοχο tweet σχετικά με την ασφάλεια και την αποτελεσματικότητα των εμβολίων. Δεν ήταν αυτή η βασική μου θέση και άλλα τέτοια χαριτωμένα. Ελπίζοντας προφανώς να υποβαθμίσει το ρόλο του στα πλαίσια που έκαναν σε αλής του μνήμης εποχές οι πρόγονοί του, είναι Γερμανός μη θυμόμαστε, σε αντίστοιχες περιπτώσεις. Δυστυχώς αυτό το πράγμα είναι κάτι το οποίο δεν θα τους βγει και δεν πρέπει να τους βγει, διότι εδώ πέρα έχουν γίνει χονδροειδείς παραβιάσεις της ιατρικής δεοντολογίας, της νομοθεσίας, της επιστημονικής δεοντολογίας και τα πράγματα αυτά θα πάρουν σιγά σιγά το δρόμο τους. Ήδη τον παίρνουν το δρόμο, δρομολογούνται αποζημιώσεις όπως είπαμε κλπ. Τώρα, βέβαια, θέλω λίγο σε αυτό το σημείο να συνδέσουμε και ακόμη μία πληροφόρηση που ήρθε στην επικαιρότητα. Λίγο πιο δυνατά είναι εύκολο γιατί σας ακούω στο ναι, βάθος. Βέβαια. Λοιπόν, θέλω να συνδέσουμε και ακόμη ένα γεγονός. Ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας έρχεται πλέον τώρα να αναστείλει τις περαιτέρω αναμνηστικές δόσεις για τους υγιείς ανθρώπους. Κύριε Λαζαρόπουλε, καταρχάς πρέπει να σας ρωτήσω, η κυρία Παγώνη το γνωρίζει αυτό, διότι ας πούμε βλέπω ότι τα μέλη της Επιτροπής και οι υπόλοιποι ας πούμε γύρω από αυτά τα μέλη συνεχίζουν μια ρητορική στα μέσα μαζικής ενημέρωσης που δεν φαίνεται να συνάδει με αυτές τις οδηγίες. Δηλαδή νομίζω ότι κάτι γίνεται σε αυτό το σημείο επικοινωνιακά. Προφανώς, κοιτάξτε κύριε Γαλανάκη, πάντα γινόταν αυτό. Από την αρχή φάνηκε ότι υπάρχει μια πολιτική χειραγώγηση, εγώ το λέω πειρατεία της επιστήμης. Ήταν δηλαδή αυτό το πράγμα που ζήσαμε τα τελευταία 3 χρόνια ήταν μια εξωφρενική πειρατεία της επιστήμης από την πολιτική. Οι επιστήμονες πρώτης γραμμής δυστυχώς συμπεριφέρονταν κυρίως ως στελέχη πολιτικά και δευτερευόντως ως ανεξάρτητα συνειδησιακά επιστήμονες. Οπότε φτάνουμε σε αυτά τα θλιβερά, τραγικά και επικίνδυνα αποτελέσματα τα οποία έχουμε.
Επίσης και οι συμπεριφορές των ιατρικών συλλόγων θεωρώ ότι μερικές φορές θα μπορούσαν σε εισαγωγικά να χαρακτηριστούν ως προκλητικές. Επίσης έχω λάβει Ε, πολλές φορές καταγγελίες από μ, ανθρώπους οι οποίοι πήγαν να εξεταστούν και είτε δεν εξετάστηκαν γιατί δέχτηκαν λεκτική κακοποίηση αναφορικά με το σκεύασμα από γιατρούς ή επίσης γιατί οι γιατροί αρνήθηκαν λόγω της κορονοϊοτρέλας, θα πω εγώ, να τους εξετάσουν. ναι, εσείς μπορεί να αναφέρετε μεμονωμένα περιστατικά που δεν είναι καθόλου μεμονωμένα. Είναι πολλά, αν μαζευτούν, πάρα πολλά. Αλλά εγώ θα ήθελα να το αναγάγω σε ακόμα υψηλότερο επίπεδο, στις επίσημες δηλώσεις και τοποθετήσεις των ιατρικών συλλόγων, και να το συνδέσω και με την πρώτη ερώτηση που μου κάνατε με τον Λάουτερμπαχ. Παρακαλώ. Παρότι λοιπόν εκείνος προσπάθησε να υποβαθμίσει την ισχύ του tweet που είπε ότι μιλάμε για ασφαλή και αποτελεσματικά σκευάσματα, είπε ότι δεν ήταν αυτή η βασική του θέση. Εδώ έχουμε στην Ελλάδα, έχουμε ένα κατάπτυστο έγγραφο που είναι πάρα πολύ εύκολο να το βρει οποιοσδήποτε. Επιγράφεται ως κοινό δελτίο τύπου Ιατρικών Συλλόγων Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης στις 5 Εβδόμου του 2021, το οποίο επί της ουσίας ήταν ο προπομπός και ο λαγός της υποχρεωτικότητας για τους υγειονομικούς καταρχήν, με στόχευση για τους ΠΑΜ, απλά δεν τους βγήκε. Σε αυτό το επίσημο έγγραφο που συνυπογράφεται από τους προέδρους 5 ιατρικών συλλόγων της Ανατολικής Μακεδονίας, 5 προέδρων ιατρικών συλλόγων της Ανατολικής Μακεδονίας και της Θράκης, αναφέρεται επιλέξει, το έχω μπροστά μου, η αυθονία σε αξιόπιστα και ασφαλή εμβόλια είναι προάγγελος ευημερίας για τη χώρα μας. Ο εμβολιασμός θα χαρίσει την ελευθερία σε εμάς, αλλά και στους ευαίσθητους συνανθρώπους μας, παιδιά και ενήλικες που δεν επιτρέπεται να εμβολιαστούν για λόγους υγείας. Υπονοεί το τείχος ανοσίας ή ανοησίας, όπως έχει αποδειχθεί και όπως λέγαμε από την αρχή. Δηλαδή, εδώ έχουμε επίσημες αντιεπιστημονικές τοποθετήσεις στο ανώτατο βαθμό. Τι άλλο να πούμε από εκεί και μετά? Όλοι οι υπόλοιποι, πλην εξαιρέσεων φυσικά, ακολουθούσαν τις οδηγίες. Επίσης, αυτό που πρέπει σίγουρα να σας ρωτήσω, διότι τώρα τελευταία δημοσιεύτηκε μία έρευνα σε πολύ σημαντική, έτσι γνωστή εφημερίδα και αξιόπιστη, σύμφωνα με την οποία φάνηκε από τα δεδομένα ότι οι φαρμακοποιοί δεν γνωρίζουν την ύπαρξη και την χρήση της κίτρινης κάρτας. Αυτό προσωπικά εμένα με ξενίζει. Γιατί δεν μπορείς να εμπορεύεσαι το φάρμακο και να μην γνωρίζεις το βασικό εργαλείο ελέγχου του. Πάρα πολύ σημαντικό. Εδώ μην πάτε πολύ μακριά. Ας αναφερθούμε κυρίως στο συνάφι μας, γιατί η πρώτη γραμμή σε αυτή την κατάσταση ήταν οι γιατροί, δευτερευόντως οι φαρμακοποιοί. Από τους ίδιους τους γιατρούς η κίτρινη κάρτα όχι απλά δεν διαφημιζόταν εντός εισαγωγικών, δεν χρειάζεται διαφήμιση, αυτό είναι βασική γνώση από τις προπτυχιακές σπουδές, αλλά ήταν σχεδόν ποινικοποιημένη. Δηλαδή φτάσαμε στο τραγικό, απόλυτα αντιεπιστημονικό στάδιο. Λένε ότι, και να προβάλλεται προς τα έξω, ότι οτιδήποτε σου συμβεί δεν είναι από το εμβόλιο. Φτιάξε οτιδήποτε άλλο, αλλά δεν είναι από το εμβόλιο. Κάτι που αντίκειται στις βασικές αρχές της φαρμακολογίας. Έτσι, ως γνωστό, η κίτρινη κάρτα είναι μια κάρτα δήλωσης χρονικής συσχέτισης ενός συμβάματος με μια φαρμακευτική παρέμβαση. Δεν τεκμέρεται αιτιολογική συσχέτιση παρά μόνο αν θα προκύψει μετά από ανάλυση. Άρα λοιπόν εδώ οι ίδιοι γιατροί είχαν λανθασμένη γνώση ή μη γνώση της κίτρινης κάρτας, και σε κεντρικό επίπεδο το ίδιο το Υπουργείο εμφανίζε άπειρους τρόπους προστασίας από τον κορονοϊό, προώθηση του εμβολιασμού και τα σχετικά, δεν είχε αφιερώσει ούτε μισό δευτερόλεπτο αναφορικά με την φαρμακοεπαγρύπνηση, που είναι η κίτρινη κάρτα. Οπότε εγώ θεωρώ ότι είναι μια, όχι άστοχη απλά, αλλά μια συνειδητά επιζήμια και δόλια επιλογή σε κεντρικότατο επίπεδο. Και φυσικά τώρα εγώ δεν μπορώ να μην σας ρωτήσω, διότι δεν μπορώ να έχω έναν γιατρό εδώ και να μην τον ρωτήσω. Να μου σχολιάσετε λοιπόν και αυτούς τους ξαφνικούς θανάτους που πάντα υπήρχαν. Απλώς ως διαμαγείας τώρα ξαφνικά τους μαθαίνουμε έτσι τόσο έντονα.
Που εμένα αυτό που με ξενίζει περισσότερο και μου προκαλεί προβληματισμό είναι ότι, εντάξει, μπορώ να δεχτώ ότι στην αρχή η ιατρική κοινότητα και οι γιατροί, όχι σκοπίμως, δεν γνώριζαν, γιατί ήταν μια καινούργια κατάσταση. Όμως πια αυτό το βραχυχρόνιο, ας πούμε, της περίοδου δεν μας καλύπτει. Έχουν περάσει χρόνια. Είναι λοιπόν η γνώση μας τόσο ανεπαρκής, ώστε να μπορούμε αυτή τη στιγμή να διεξάγουμε έρευνες αναφορικά με το γιατί τόσοι πολλοί άνθρωποι και τόσοι πολλοί αθλητές επίσης έχουν πεθάνει ευνηδίως το τελευταίο χρονικό διάστημα. Η γνώση μας δεν είναι ανεπαρκής. Η θέλησή μας είναι ανεπαρκής. Τα δεδομένα που έχουμε αυτή τη στιγμή υπερεπαρκούν για να βγάλουμε πάρα πολύ ασφαλή συμπεράσματα. Το θέμα είναι ότι αυτοί που προσπαθούν να μας πείσουν ότι η παρέμβαση που προτείνουν οριζόντια, καθολικά, εκβιαστικά και κατ' επανάληψη είναι καλή, όχι απλά δεν μας δίνουν κάποια δεδομένα, αλλά από μόνοι τους, γιατί όταν βλέπεις κάποιος ότι τους αμφισβητεί το προϊόν, θα έπρεπε πρώτος εσύ από ευτυχία να πεις: ορίστε κύριοι, αυτά είναι τα δεδομένα. Εδώ πέρα ζήτηση και σε ανώτατο επίπεδο, αυτό να το τονίσουμε, όταν βγήκε εκείνη η κατάπτυστη απόφαση υπέρ της αναστολής εργασίας των υγειονομικών, ζήτησαν 3 γενναίοι και έντιμοι δικαστές του Συμβουλίου της Επικρατείας, προκειμένου να υπερψηφίσουν αυτή την απόφαση, ζήτησαν δεδομένα ελληνικά και παγκόσμια από το Υπουργείο Υγείας αναφορικά με την τοξικότητα των σκευασμάτων αυτών, ώστε να συγκρίνουν, ώστε να υπάρχει μια σύγκριση μεταξύ ωφέλους και ζημιάς, ώστε να ληφθεί μια ζυγισμένη απόφαση. Κατά παράβαση κάθε δεοντολογίας και κάθε αρχής εύρυθμης λειτουργίας ενός κράτους δικαίου, η εκτελεστική εξουσία με έναν επιθελισμό αρνήθηκε να δώσει στοιχεία στην ανώτατη δικαστική εξουσία. Άρα λοιπόν τι συζητάμε τώρα? Εδώ πέρα βλέπουμε ότι γίνεται ένα επί της ουσίας πολιτιακό πραξικόπημο που η μία αρχή δεν σέβεται την άλλη. Οπότε βλέπετε ότι γενικότερα δεν μπορεί να υπάρξει κάποια καλύτερη διευθέτηση και κάποια καλύτερη λύση. Όταν δεν δίνει το Υπουργείο Υγείας στις δικαστικές αρχές στοιχεία, εννοείται ότι δεν δίνει σε κανέναν άλλον. Τα δεδομένα υπάρχουν, αλλά δεν μας τα δίνουν. Οπότε αναγκαζόμαστε έμεσα να βγάλουμε τα συμπεράσματά μας. Επίσης, να σχολιάσουμε λίγο, γιατί είχε εκδοθεί τότε και μία απόφαση της παιδιατρικής εταιρείας. Να σχολιάσουμε λοιπόν και τις πληροφορίες που τώρα πια διαμέσω του Παγκοσμίου Οργανισμού Υγείας παίρνουμε, όπου τέλος πάντων τα υγιή παιδιά δεν είναι πλέον υποχρεωτικό να εμβολιάζονται, διότι έχουν ισχυρό νοσοποιητικό σύστημα προφανέστατα και δεν μπορούν πλέον από τις παρούσες μεταλλάξεις να επηρεαστούν σε επιβλαβές σημείο, σε επιβλαβή βαθμό. Θυμάστε λοιπόν τότε ότι είχε ξεκινήσει ένας διωγμός σε όποιον γιατρό, παιδίατρο ή μη, είχε εκφράσει μία διαφορετική άποψη αναφορικά με τον εμβολιασμό των παιδιών. Τι έχουμε λοιπόν να πούμε τώρα με τα νέα δεδομένα? Δηλαδή, τώρα η μετεξέλιξη αυτή των μεταλλάξεων έχει γίνει τόσο αυλαβής και γι' αυτό το λόγο δεν συνίσταται πλέον ο εμβολιασμός, ή πάντα ήταν έτσι? Προσπαθώ απλώς να καταλάβω πού βρίσκεται η αιχμή. Με ένα δεδομένο το οποίο εξηγεί τα πάντα. Η παιδιατρική εταιρεία, όπως πρώτος αποκάλυψε εν Ελλάδη ο εξαίρετος συνάδελφος ο κύριος Κώστας Φαρσαλινός, προέβη σε μία απάτη επί της ουσίας. Τα δεδομένα που είχε όταν έβγαλε αυτή την επίσης κατάπτυστη ανακοίνωση ήταν παραποιημένα. Το τονίσαμε, το τόνισα και εγώ προσωπικά. Μετά από το πρώτο το έκανε ο Κώστας ο Φαρσαλινός και ζητήσαμε από την επιστημονική εταιρεία να μας πει αν οι πηγές της είναι διαφορετικές από αυτές που έχουμε εμείς στα χέρια μας, που δεν ήταν φυσικά οι ίδιες ήταν, αν έγινε κάποιο τυπογραφικό λάθος, οτιδήποτε, να ανακαλέσει αυτήν την κατάπτυστη απόφαση. Γνωμοδότηση, να το πω καλύτερα, όχι απόφαση. Δεν το έκανε ποτέ. Είναι ένας ακόμα κρίκος στην σειρά της αλυσίδας των χειραγωγούμενων
στοιχείων. Και αυτό από μόνο του λέει τα πάντα. Επίσης, το γεγονός ότι στην Ελλάδα παραμένουν τα υποχρεωτικά, μάλλον παραμένει υποχρέωση των άνω των 60 να καλύψουν το ήδη βεβαιωμένο πρόστιμο. Φυσικά έχει ανακληθεί για το περαιτέρω χρονικό διάστημα, αλλά ωστόσο αυτό που έχει βεβαιωθεί πρέπει και να πληρωθεί. Και από την άλλη βλέπουμε ότι συνεχίζουν τα μέτρα με τα rapid test για τους ανεμβολίες στους υγειονομικούς στις δημόσιες και ιδιωτικές δομές υγείας. Θέλω να σας ρωτήσω λοιπόν αν έχετε κάποια πληροφόρηση εσείς από το εξωτερικό, η οποία εμένα μου διαφεύγει, που να σας λέει λοιπόν ότι τηρούνται παρόμοιες πρακτικές και σε άλλες χώρες της Ευρώπης. Κοιτάξτε, εδώ πέρα ήταν γνωστό εδώ και καιρό ότι η πολιτική που εφαρμόστηκε, αν δεν ήταν η σκληρότερη, ήταν από τις πιο σκληρές και εκδικητικές σε παγκόσμιο επίπεδο. Το βάρος της πολεμικής που βίωσαν κατά πρώτον οι αντιστασιακοί, οι υγειονομικοί, να το πούμε έτσι, και κατά δεύτερο λόγο οι άνω των 60, ήταν σε πρωτόγνωρα επίπεδα. Και να σας πω και το παράδοξο. Το παράδοξο είναι ότι υποτίθεται ότι οι άνω των 60 δίνουν ένα πρόστιμο υπέρ της επιβάρυνσης του συστήματος υγείας για αυτό το οποίο ΔΕΜΕΚ δεν κάνουν, ώστε να θωρακίζονται από τον κορονοϊό και να επιβαρύνουν τα συστήματα και τα σχετικά. Τώρα που διαρκώς και χθες το αποκαλύφθηκε και συνεχώς αποκαλύπτονται στοιχεία ότι οι τοξικότητες και οι αναπηρίες που προηγούνται από αυτές κοστίζουν τρομακτικά ποσά στους πάσχοντες, να κάνει μια αντισταθμιστική κίνηση το κράτος, να ζητήσει από αυτούς που εξαπάτησε να πληρώσουν οι ίδιοι τα νοσήλιά τους. Φυσικά και αυτή τη στιγμή τρολάρω το συνιστώ ως μέτρο. Αλλά θέλω να καταδείξω την αντίφαση που υπάρχει και την εκδικητικότητα που υπάρχει σε αυτούς που απλά δεν υπάκουσαν εντολές. Αυτό είναι το μήνυμα. Πάντως, η κατάσταση αυτή έτσι όπως διαμορφώθηκε, νομίζω ότι όντως φαντάζει και φάνταζε ως δυστοπία. Νομίζω ότι θα αργήσουμε να βγούμε από όλο αυτό, γιατί έχει παγιωθεί ως κοινωνική συμπεριφορά. Και επίσης νομίζω ότι η ιατρική πλέον έχει αποκτήσει διαφορετικά νοήματα. Νομίζω δηλαδή ότι πλέον μιλούμε και για την παλιά και τη νέα ιατρική επιστήμη. Και λυπάμαι που αναγκάζομαι έτσι να το αποδεχτώ, γιατί εγώ θα θεωρούσα ότι η ιατρική επιστήμη είναι ανθρωπιστικό επάγγελμα, εκεί υπάγεται στις ανθρωπιστικές επιστήμες και στην ουσία θα έπρεπε να είναι προσανατολισμένη στην προσφορά στον άνθρωπο. Εγώ οι πρακτικές που είδα και έζησα τα τελευταία χρόνια δεν θεωρώ ότι πάγονται σε αυτή τη σφαίρα. Ναι, δεν θα διαφωνήσω καθόλου μαζί σας. Η ιατρική ήταν ένα επάγγελμα και λειτουργήμα, αυτός είναι ο πιο σωστός όρος, ο οποίος είχε μια διαχρονική αξία, μια αξία ανά τους αιώνες και καταφέραμε μέσα σε 3 χρόνια στη γενιά μας να κατακριμνήσουμε αυτή την αξία, να την κάνουμε σχεδόν απαξία και με όλα τα επακόλουθα που μπορεί να έχει μια τέτοια πρακτική. Είναι πραγματικά θλιβερό, ο καθένας ανάλογα πώς στάθηκε έτσι και θα πορευτεί μέχρι ό,τι μπορούμε να περισσώσουμε. Θα προσπαθήσουμε να το κάνουμε. Κύριε Λαζαρόπουλε, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν εδώ. Θα έχουμε την ευκαιρία να μιλήσουμε και για άλλα ζητήματα, διότι παρακολουθώ αρκετά την επικαιρότητα και τις έρευνες και τα στατιστικά στοιχεία, τα οποία έρχονται στο φως της δημοσιότητας αναφορικά με την πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας, που επίσης είναι ένα μεγάλο ζήτημα, όπως επίσης και με την κατάντια των ελληνικών νοσοκομείων. Θα έχουμε λοιπόν σίγουρα την ευκαιρία να μιλήσουμε και για αυτά στο μέλλον. Ευχαριστώ πολύ κυρία Γαλανάκη, ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Καλή σας μέρα. Καλημέρα. Ραδιόφωνο όπως το αξίζετε. Focus 103,6.